να κάνουμε. Οι φωτογραφίες φτάνουν. Εσύ στο γάμο σου είχες βίντεο? Όχι βέβαια. Αυτό έλειπε. Τι. Αυτή δεν θα ήταν κασέτα γάμου, αυτή θα ήταν θρίλερ. Λοιπόν, η εγγονή μου θα έχει βίντεο από το γάμο της. Πάει και τέλειωσε. Λοιπόν, παιδιά, για ένα που σας θέλω. Μπορείτε για μία και μοναδική φορά να συμπεριφερθείτε σε κανονικοί άνθρωποι? Εξαρτάται. Πόσα? Θα τραβήξετε το βίντεο του γάμου. Τώρα σωθήκαμε. Εντάξει, πόσο? Πόσα και πόσα και πόσα? Ναι, σαν τα μούτρα σου την έκανε στην εγγονή μου. 50 ευρώ πριν και 50 ευρώ μετά το γάμο. 100 ευρώ πριν και 100 ευρώ μετά το γάμο. Μεικτά. Καθαρά. 100 ευρώ καθαρά πριν και 100 ευρώ σε 2 μήνες. 100 ευρώ πριν και 100 ευρώ σε ένα μήνα. Τι εκβιασμοί είναι αυτοί, τι κάνεις, τι λες τώρα? Αν θέλετε. Πρόσεξε, γιατί εγώ εκβιασμούς δεν σηκώνω. Αν θέλετε. Σηκώνω, τα πήρατε και φύγατε. Δρόμο. Λοιπόν, θα βρεις πανσιόν να μείνεις γιατί εδώ δεν χωράς, εντάξει? Ναι. Αχ, το παιδί μας, μωρέ, το παιδάκι μας παντρεύεται. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Γιατί ποιος το πιστεύει? Τι κάνει αυτός εδώ? Ήρθε για το γάμο της Εύας, γιατί είναι φίλος της. Μου την έφαγες, Μπαγασάκο! Φυλάξου, Βίκυ. Χαλάλης όμως, ρε. Εύχομαι στην καλύτερη μου φίλη να είναι ευτυχισμένη σε όλη της τη ζωή δίπλα στο γλυκανάλατο το Μάρκο με την κιθάρα του. Εγώ ελπίζω ο φίλος και αδερφός μου Μάρκος να μην το μετανιώσει και βασικά να σκίσει τη γάτα από την αρχή. Και ποια είναι η αρχή? Το bachelor party που του ετοιμάζουμε. Εγώ εύχομαι στα παιδιά να ζήσουν μαζί πολλά χρόνια και ελπίζω μετά το σημερινό πάρτι η Εύα να θέλει ακόμα να παντρευτεί τον Μάρκο. Δεν κατάλαβα, θα κάνετε και bachelor party? Εγώ δεν κατάλαβα. Παντρεύεται ο παιδικός μου φίλος και μάλιστα νεότατος και δεν θα το γιορτάσω. Πάμε, πάρτι έχουμε, πάμε. Έτοιμος? Έτοιμος. Σήμερα είναι το bachelor party το δικό σου και το δικό μου φυσικά. Και επειδή είναι και το δικό σου, βάλε και αυτό το μπουκαμισάκι, αλλά μην είσαι αλέτος. Στο σαλόνι, μέσα στο κουτάκι τους. Ήμουνα υπεύθυνος να τις προσέχω. Ποιο κουτάκι? Αυτό που βλέπω πάνω στο τραπέζι? Ναι. Για μισό λεπτό. Για κοιτάξτε εδώ. Είμαι τόσο συγκινημένη με αυτό το γάμο, μα τόσο συγκινημένη, όσο δεν ήμουν ούτε στο δικό μου γάμο. Γι' αυτό και έχω τρελαθεί με την οργάνωση. Δεν θέλω να λείψει τίποτα από την εγγόνη μου, τίποτα. Θέλω να έχει όλα τα πάντα όσα δεν μπορούσα να έχω εγώ τότε. Α, το βρωμίλο. Αυτός δηλαδή έκλεψε τις σφαίρες για να μην γίνει ο γάμος. Αυτό είναι βλακεία. Για να μην το πω. Δεν παντρεύομαι! Μισό λεπτό. Εύα. Μάρκο, πριν ήμουν πολύ εκνευρισμένη και πολύ τσαντισμένη και μπορεί αυτός ο γάμος να μην είναι όπως τον ονειρεύτηκα, αλλά δεν είναι αυτό το σημαντικό, Μάρκο, μ' αγαπάς? Σε λατρεύω. Κι εγώ και αυτό είναι το σημαντικό, εντάξει, όλοι τον περιμένουν πώς και πώς το γάμο. Και άμα στη δεξιά σου κατέβηκε μια τούρτα από το ταβάνι, απλά θα γελάσουμε και τέρμα. Είσαι σίγουρη? Ναι, είμαι σίγουρη, σίγουρη είμαι. Άντε καλά να περάσεις. Αλλά με προσοχή, φιλάκι. Πλάκα έκανα. Παντρεύομαι! Ηθοποιός έπρεπε να γίνεις εσύ, ρε! Το πίστευτα έτσι που το πεις, είσαι πολύ καλός! Ναι, και εσύ πως τα φοβήθηκες στα 20, από το κέρατα τον άρπαξες. Συγγνώμη που σου θύμισα τα κέρατα. Αμάρε, γιαγιά. Μια φορά μονάχα ζούμε. Κοίταξε σ' άλλο μεγατούλα. Πρέπει λίγο να χαρούμε. Της πλάκας. Το σέβομαι. Προτείνω να του κάνουμε αυτό που μου κάνανε και στο δικό μου το πάρτι.
Να τον βάλουμε σε ένα ταξί και να ξυπνήσει το πρωί κάπου μακριά. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Ρε. Καταπληκτικό. Ναι, αλλά πού μακριά, αύριο παντρεύεται το παλικάρι. Όχι πολύ μακριά, άντε μέχρι τη Σταμάτα. Ναι, ρε, και από εκεί θα πάρει ταξί ή λεωφορείο για να γυρίσει. Θα τρομοκρατηθεί λίγο στην αρχή, αλλά μετά θα γελάσει. Θα στείλουμε και το θείο Σπύρο να έχει παρέα. Ναι, αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να είναι και δύο λιώμα. Και αυτοί όπως τους βλέπω ψιλοστέκονται ακόμα, δεν είναι τελείως λιάδα. Αυτό ας το πάνω μου καθαρίζει. Με αυτά που βλέπω εγώ, δεν νομίζω να κάνω ποτέ μα ποτέ bachelor party. Μαγκές, αφήσαμε το Μάκη μόνο του. Δεν πάτε να δείτε τι κάνει. Πληρώνω εγώ και έρχομαι. Οκ, άντε πάμε. Μέχρι είσες αδερφέ. Μια πλάκα πάμε να κάνουμε, όχι να πουλήσουμε και την κιθάρα. Ξέρεις πόσα χιλιόμετρα είναι μέχρι εκεί πέρα πάνω που θα πάω. Και θα γυρίσω και άδειος μετά. Εντάξει, αλλά όπως είπαμε, έτσι, θα τους βγάλεις και θα τους πετάξεις όπου βρεις έξω από το χωριό. Καλή πλάκα αυτή. Θα την κάνω και εγώ στο πατζανάκι με τον Βασίλη Πατέρα την άλλη εβδομάδα. Καλά. Καλό ταξίδι. Και μην βάλεις μουσική για τους ξυπνήσεις. Okay. Καλό ταξίδι και όνειρα γλυκά. Εσύ εδώ. Καλημέρα, μωρό μου. Τι κάνεις εσύ εδώ, τι κάνεις εσύ εδώ, τι κάνεις εσύ εδώ, τι κάνεις εδώ, τι κάνεις εσύ εδώ, τι κάνεις εσύ εδώ. Δεν παίρνω απάντηση, κάνε ησυχό. Ρε Εύα, ηρέμησε, πόσες θα φάω ακόμα. Όσες χρειαστεί μέχρι να εξαφανιστείς. Εύα, αγάπη μου. Μπορεί να σου χρειαστεί γαμπρός. Μπορεί ο Μάρκος να μην έρθει. Να μην έχεις εμένα καβάτσα. Ρε παίρνε έξω. Βγες έξω γρήγορα. Μπες μέσα γρήγορα. Πού είμαστε? Τι μέρα είμαστε? Αχ, μην το κάνεις αυτό, αγόρι, μην το κάνεις. Δεν είναι ώρα για... Τι λέει εκεί, ξηρολίβα εδώ. Ναι. Και δείχνει προς τα εκεί. Πού? Εκεί προς τα κάτω μάλλον. Και εμείς γιατί είμαστε πάνω? Πού είμαστε ρε αγόρι μου? Δεν ξέρω τι. Τι έγινε παιδιά, χαθήκαμε? Όχι ρε παιδιά, χαμένα τα έχουμε εμείς. Πείτε μας, πού είμαστε? Έξω από το ξερολίβαδο. Ρε αυτό το ξέρουμε, αλλά πού? Η Μαθία. Στο Βέρμιο, φίλε μου, στο Βέρμιο. Άντε, καλή διαμονή. Εμείς πάμε για τα μελίσια, Άντε, γεια σας. Υγεία να έχουμε, καλημέρα. Τι υγεία να έχουμε, ρε. Δεν είναι αυτό που φαίνεται, δεν είναι αυτό που φαίνεται. Άντε, σηκωθείτε πια, σηκωθείτε. Άντε, σας πλάκωσε το στρώμα. Άντε, τελειώνετε, σηκωθείτε, τι περιμένετε πια. Έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε, δεν θα προλάβουμε. Και κανονικά σήμερα, τελευταία νύχτα, δεν έπρεπε να έχετε κοιμηθεί μαζί. Έρχονται τώρα, τα βοηθάω εγώ να σηκωθούν. Να πήγαινε εσύ κάτω και εγώ εδώ. Τι εσύ εδώ κι εγώ άλλο, Χριστιανή μου, τι λες τώρα? Έβα, παιδί μου, ξέχασες, έχεις να πας στο κομμωτήριο και εσύ, Μάρκο. Τέλειωνε. Όχι. Έλα, παιδάκι μου, σηκώσει αηδίες. Τώρα τι θέλετε να πείτε, ότι είναι γυπνό, σιγά μην τρομάξω. Έλα, μωρέ. Γεια. Ωραία αυτό. Βούλωσέ το. Γιαγιά, δεν είναι αυτό που φαίνεται. Δεν είναι αυτό που φαίνεται. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα άλλο. Έχω κι εγώ παντρευτεί και ξέρω. Σε όλες μας συνέβη αυτό. Χαμογελάστε! Έχω δει χάμορες! Μπαίνουμε στο δωμάτιο των κοριτσιών, όπου παρανόμως κοιμούνται μαζί μελών. Συγγνώμη, τι κάνετε όλες μαζεμένες εδώ μου λέτε? Και εσύ βρε Μάρκο μου εδώ κοιμήθηκες, μια νύχτα ήταν αυτή. Συσκεπάστε τον. Όχι, παιδιά, όχι, είναι γυμνός. Τόσο το καλύτερο. Καλέ σιγά το, τον έχουμε ξαναδεί. Πες μου πώς αισθάνεσαι με τόσες γυναίκες στο κρεβάτι σου. Δεν ξέρω για τον Μάρκο, εγώ πάντως νιώθω υπέροχα. Πες μου ότι δεν είναι αυτό που φαίνεται. Δεν είναι αυτό που φαίνεται. Δεν έγινε τίποτα. Μια στιγμή. Να ρωτήσω κάτι. Με έχεις κοντινό. Άστο, πια. Εντάξει, τι έξω βρε. Και εσύ, σταμάτα πια να τραβάς με αυτή την κάμερα. Μπαίνεις όλα τα δωμάτια και τραβάς. Τι τραβάς μου λες? Να τη σπάσω, να την κάνω χίλια κομμάτια. Μου τη δίνεις αυτή η κάμερα, σας λέω. Όχι αγάπη μου, όχι. Δεν αυτές. Δεν μπορώ. Να την κάνω χίλια κομμάτια, να τη σπάσω. Όχι.